Νοσταλγικές αναδρομές. Η εκπομπή στον τόπο που γεννήθηκα, κλείνοντας έναν χρόνο σχεδόν τηλεοπτικής ζωής, σας προσκαλεί να ζήσετε το ταξίδι από την αρχή. Δείτε όλους τους φιλόξενους τόπους που επισκεφθήκαμε σε 2 ειδικές εκπομπές. Δείτε αυτά που δεν είδατε. Θυμηθείτε τα καλύτερα. Από τα Νέα Μάλγαρα μέχρι και τον Πυργετό, 32 υπέροχοι τόποι έρχονται ξανά στις μικρές σας οθόνες σε 2 εκπομπές γεμάτες από Ελλάδα. Στον τόπο που γεννήθηκα, ένας χρόνος νοσταλγικές διαδρομές, μόνο από την 4E.